Αυξημένος παραμένει ο κίνδυνος πυρκαγιάς σε πολλές περιοχές. Τι συμβουλεύει τους πολίτες να προσέχουν τις ημέρες αυτές η πυροσβεστική υπηρεσία για την αποφυγή πρόκλησης πυρκαγιάς? Με λεωφορεία του ΚΤΕΛ και με προσφορές ταξιδιωτικών γραφείων φεύγουν για τις καλοκαιρινές τους διακοπές αρκετοί πολίτες. Τι να προσέχουν οι γονείς στη συμπεριφορά, στο λόγο και στις κινήσεις των παιδιών τους πριν πάνε για πρώτη φορά στο σχολείο? Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Δευτέρα 12 Αυγούστου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Καθώς ο κίνδυνος πυρκαγιάς για πολλές περιοχές της χώρας παραμένει υψηλός, όλες οι αρμόδιες κατά τόπους κρατικές υπηρεσίες όπως η πυροσβεστική βρίσκονται σε αυξημένη ετοιμότητα. Ο κίνδυνος πρόκλησης πυρκαγιάς και στον ομό Εύρου είναι μεγάλος και για το λόγο αυτό απαιτείται ιδιαίτερη προσοχή από τους πολίτες, ειδικά στην Ήπεθρο και κοντά σε δασικές περιοχές. Σε αυξημένη ετοιμότητα βρίσκονται οι πυροσβεστικές υπηρεσίες προκειμένου να αντιμετωπίσουν ενδεχόμενη πρόκληση πυρκαγιάς. Επίσης, για άλλη μια φορά συνιστάται στους πολίτες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, να αποφεύγουν ενέργειες στην Ήπεθρο που μπορούν να προκαλέσουν πυρκαγιά από αμέλεια, όπως κάψιμο ξηρών χόρτων, κλαδιών, υπολοιμάτων καθαρισμού, χρήση μηχανημάτων που προκαλούν σπινθήρες όπως δισκοπρίωνα, συσκευές συγκόλλησης, χρήση υπαίθριων ψυσταριών, κάβρισμα μελισσών, ρήψη αναμένων τσιγάρων και άλλα. Επίσης, υπενθυμίζεται ότι κατά τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου απαγορεύεται αυστηρά η καύση των αγρών. Σε περίπτωση που αντιληφθούν πυρκαγιά, οι πολίτες μπορούν να ειδοποιήσουν αμέσως την πυροσβεστική υπηρεσία στον αριθμό 199. Το προσωπικό της υπηρεσίας μας βρίσκεται σε επιφυλακή, διότι υπάρχει αυξημένος κίνδυνος εκδήλωσης πυρκαγιάς. Αυτό που θα πρέπει να επισημάνουμε στους πολίτες της περιοχής είναι ότι απαγορεύεται το άναμα της φωτιάς στην Ήπεθρο για οποιοδήποτε λόγο και να αποφεύγονται να γίνονται θερμές εργασίες στην Ήπεθρο από τις οποίες μπορεί να προκληθεί πυρκαγιά. Σε περίπτωση πρόκλησης πυρκαγιάς θα πρέπει να πάρουν τηλέφωνο το 199, να πάρουν τηλέφωνο στην υπηρεσία, να πούνε για το συμβάν και εμείς αμέσως θα κινητοποιηθούμε να πάμε να εντοπίσουμε και να σβήσουμε τη φωτιά. Η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας με ειδικά μηνύματα υφιστά την προσοχή των πολιτών. Τα ξερόκλαδα έβαλα να κάψω. Ένα τσιγάρο πέταξα. Το σειρματόπλεγμα έκοβα με τον τροχό. Ψήναμε για τα γενέθλια. Είχε κι άλλα σκουπίδια εκεί. Πρώτη φορά μου ξέφυγε ο έλεγχος. Σκέφτηκα ότι κάποιος θα είχε ειδοποιήσει. Δεν υπολόγισα τη ζέστη και τον αέρα. Πώς έγινε αυτό? Στη λύση της περιοδικής λειτουργίας των καταστημάτων των ΕΛΤΑ στα Δίκαια και στους Μεταξάδες φαίνεται ότι καταλήγει η διοίκηση των ΕΛΤΑ. Τα δύο γραφεία θα λειτουργούν από 2 ημέρες την εβδομάδα λόγω έλλειψης προσωπικού. Από 2 ημέρες την εβδομάδα αναμένεται να λειτουργούν τα ταχυδρομικά καταστήματα σε Δίκαια και Μεταξάδες. Η υπολειτουργία αυτή φαίνεται ότι έρχεται λόγω έλλειψης προσωπικού. Υπάρχει ένα σχέδιο το να κλείσουν κάποια γραφεία. Όμως αυτό που ρωτάτε και η απάντηση σε αυτό που ρωτήσατε είναι ότι πρέπει να δώσουμε μια προσωρινή λύση η οποία θα αφορά μόνο τις άδειές μας. Τώρα έτσι για τον Αύγουστο, άντε και το Σεπτέμβριο. Κάτι μονιμότερο αργότερα πιστεύω ότι θα έχουμε. Αλλά σήμερα παίζει αυτή η λύση, είναι αυτή η πρόταση. Το γραφείο από τα κεντρικά, από την κεντρική υπηρεσία των ταχυδρομείων. Η πρόταση είναι για το γραφείο των Μεταξάδων να κλείσει και να λειτουργήσει Δευτέρα-Τετάρτη, 2 μέρες την εβδομάδα, προς εξυπηρέτηση των κατοίκων εκεί, τόσο του χωριού όσο και της γύρω περιοχής, όπως και για το κατάστημα των δικαίων, να ανασταλεί η λειτουργία του και να δουλέψει, να λειτουργεί 2 μέρες και αυτό, Τρίτη Παρασκευή. Στην έλλειψη προσωπικού αναφέρεται ο πρόεδρος υπαλλήλων Ελληνικών Ταχυδρομείων Εύρου, Ηλίας Λελιόπουλος. Θέλουμε μεν, αλλά δυσκολευόμαστε εκ των πραγμάτων να αντικαταστήσουμε αυτά τα γραφεία, έστω και για τις άδειές τους. Γιατί και εμείς από εδώ στο ΤΑΧ Ορεστιάδος, από 19 άτομα που ήμασταν, έχουμε μείνει μοναχά 7. Καταλαβαίνετε λοιπόν και για μας είναι πολύ δύσκολο το έργο της αντικατάστασης στα γύρω γραφεία και ως εκ τούτου αυτή η λύση είναι η ιδανικότερη, να πω τέλος πάντων με επιφύλαξη, είναι μία λύση εν πάση περιπτώσει. Ο
κύριος Λελιόπουλος τονίζει ότι δεν υπάρχουν και συμβασιούχοι υπάλληλοι όπως υπήρχαν στο παρελθόν μέσω οκτάμηνων προσλήψεων. Κατ' εξαίρεση έχουμε έγκριση να πάρουμε ένα άτομο για τις άδειες στην Ορεστιάδα και αυτό είναι στα πλαίσια των ενοικιαζόμενων, παρακαλώ. Είναι εταιρείες οι οποίες θέλουν ενοικιαζόμενο με 410-418 ευρώ ενοικιαζόμενος εδώ το μήνα και κάθε μήνα θα ανανεώνει τη σύμβασή του για αυτόν τον καιρό που θα τον που χρήζει τις ανάγκες στο τα γραφείο Ορεστιάδος συγκεκριμένα. Όμως έχουν έρθει 5 και 6 που περάσανε και δεν έρχονται. Ένας που ήρθε δούλεψε 2-3 μέρες, την επομένη κρέμασε την τσάντα με τα γράμματα. Πήρε τηλέφωνο τον προϊστάμενο και λέει πηγαίνετε πάρετε τα γράμματα και την τσάντα σας. Εγώ αυτή τη δουλειά για τα 400 και το δεν την κάνω. Έτσι. Δεν έχουμε λοιπόν και κόσμο. Άλλος δεν θέλει να σταματήσει την ανεργία του. Άλλος δεν το βρίσκει ενδιαφέρον. Έτσι λοιπόν έχουμε και αυτή τη δυσκολία. Στο μεταξύ, οι εργαζόμενοι των ΕΛΤΑ αλλά και οι τοπικές κοινωνίες αναμένουν τις εξελίξεις σχετικά με τις αποφάσεις της κυβέρνησης για το μέλλον των ελληνικών ταχυδρομείων, θέμα που είχε ανοίξει στην αρχή του έτους. Έρχονται πραγματικά δύσκολες μέρες, διανύουμε δύσκολες, είμαστε σε κρισιμότερη περίοδο. Πλην όμως δεν παίρνονται και αποφάσεις. Ξέρετε, μόλις πριν ένα μήνα περίπου είχαμε εκλογές και μπήκαμε ξανά πάλι σε μια μεταβατική περίοδο. Τα εμπλεκόμενα υπουργεία, τα αρμόδια εμπλεκόμενα υπουργεία ενημερώνονται για την κατάσταση των ταχυδρομείων. Ήδη κάναμε εμείς ως εργαζόμενοι κεντρικά στην Αθήνα μια επίσκεψη στον Υπουργό τον Κυριάκο Πιωρακάκη που είναι αρμόδιος για τα ταχυδρομεία. Κάναμε μια συνάντηση, μια συζήτηση μεγάλη. Εντάξει, θα το δούνε το θέμα από κοντά, θα σκύψουν πάνω στο ταχυδρομείο, θέλουν να υπάρχει ταχυδρομείο, θέλουν να υπάρχει ένα δημόσιο ταχυδρομείο, τώρα το πόσο μεγάλο θα είναι, το πόσο πολύπλοκο ή πολυσύνθετο ή απλό ή ευέλικτο, μένει να δούμε. Γεμάτα αναχωρούν από την Ορεστιάδα τα λεωφορεία του ΚΤΕΛ με επιβάτες που ξεκινούν για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Παράλληλα, αυξημένο είναι το ενδιαφέρον και για πακέτα διακοπών που προσφέρουν ταξιδιωτικά γραφεία. Και με έκτακτα δρομολόγια εξυπηρετεί τους επιβάτες του το ΚΤΕΛ Εύρου, καθώς υπάρχει αυξημένη κίνηση τις τελευταίες μέρες. Η πληρότητα στα λεωφορεία είναι μεγάλη, καθώς πολλοί φεύγουν ή έρχονται στην Ορεστιάδα για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Έχουμε αυξημένη ζήτηση στα εισιτήρια. Υπάρχουν τακτικά δρομολόγια, εξυπηρετούμε όλο τον κόσμο. Καλό θα είναι να προμηθεύουν τα εισιτήρια μια μέρα πιο μπροστά όσοι θέλουν να ταξιδέψουν, λόγω αυξημένης κίνησης. Για Θεσσαλονίκη έχει εξπρές λεωφορεία 3 την ημέρα και άλλα 3 μέσω Αλεξανδρούπολης που αλλάζουν λεωφορείο. Η διάρκεια του ταξιδιού είναι 6 ώρες. Υπάρχουν έκτακτα δρομολόγια. Σήμερα, π.χ., έχουν βγει έκτακτα δρομολόγια και αύριο θα υπάρξουν έκτακτα. Καλό θα είναι να παίρνουν τηλέφωνο να ενημερώνεται ο κόσμος. Θεσσαλονίκη. Μετάθεση παίρνουν, όχι άδεια. Ήρθα για διακοπές από Αθήνα. Εντάξει. Και αυτό το καλοκαίρι πολλοί επιλέγουν να κάνουν τις καλοκαιρινές τους διακοπές εκμεταλλευόμενοι πακέτα τουριστικών πρακτορείων για προορισμούς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η Ελλάδα ξεκινάει από τη μέσα τριήμερα από 120 ευρώ και φτάνει στο τετραήμερο μέχρι τα 180. Από εκεί και πέρα, αν πρόκειται για κάποια εκδρομή με νησιά, λίγο ανεβαίνει το κόστος λόγω των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων. Και για το εξωτερικό, η τριήμερη, παράδειγμα, στην γειτονική Τουρκία Κωνσταντινούπολη στα 150 ευρώ, με γύρω στα 170-180 η Σμύρνη. Και η Βουλγαρία ξεκινάει από τα τριήμερα από 135 και φτάνει μέχρι και 165-170 ευρώ ανάλογα με το ξενοδοχείο. Επίσης η Ρουμανία περίπου στα 180 ευρώ, όπως και το Βελιγράδι γύρω στα 180-200 ανάλογα με το ξενοδοχείο. Αυτά είναι με τη μεταφορά μας. Αυτά είναι πακέτο το οποίο είναι εκδρομικό, περιλαμβάνει μεταφορά με πούλμαν, ξενοδοχείο μερικά με πρωινό, μερικά και με ημιδιατροφή, πρωινό και βραδινό φαγητό. Και βέβαια μέσα υπάρχει ο αρχηγός συνοδός, οι ξεναγήσεις. Στο πλαίσιο της εφαρμογής και επέκταση του αντικαπνιστικού νόμου θα προχωρήσει η κυβέρνηση με υπουργική απόφαση, καθώς θα απαγορεύεται το κάπνισμα και σε παιδικές χαρές, υπαίθριους χώρους άθλησης και πλατείες. Την αισιοδοξία του ότι ο αντικαπνιστικός νόμος θα πετύχει εκφράζει ο καθηγητής Πανεπιστημίου Παναγιώτης Μπεχράκης, επικεφαλής της Επιτροπής Ελέγχου.
Όπως τονίζει, οι συνθήκες έχουν οριμάσει και σημειώνει πως όταν ένας νεοεκλεγής και με μεγάλη πλειοψηφία πρωθυπουργός δίνει σαφή προτεραιότητα στο θέμα και εκφράζει ισχυρή βούληση για την καθολική εφαρμογή του νόμου, δεν υπάρχει περίπτωση να βγει νικημένος. Προσθέτει μάλιστα πως και οι πολίτες από μόνοι τους δεν καπνίζουν σε μέρη που απαγορεύεται το κάπνισμα, όπως στα μέσα μεταφοράς, στα πλοία και στις τράπεζες. Ωστόσο, προσθέτει ότι το κράτος, η ανώτατη και η ανώτερη λειτουργή, συνέχιζαν να καπνίζουν σε χώρους κυβερνητικού ελέγχου και προτείνει μάλιστα να πάβεται από τη θέση του όποιος υπουργός γίνεται παραβάτης του αντικαπνιστικού νόμου. Ο κ. Μπεχράκης κάνει γνωστό ότι τους αμέσους επόμενους στόχους περιλαμβάνεται υπουργική απόφαση με επέκταση του νόμου της απαγόρευσης του καπνίσματος και στους ανοιχτούς χώρους όπου βρίσκονται παιδιά, όπως είναι οι παιδικές χαρές, πλατείες, υπαίθριοι χώροι άθλησης και χώροι όπου γίνονται παιδικές εκδηλώσεις, καθώς όπως σημειώνει, δεν γίνεται τα παιδιά να βλέπουν τους γονείς ή τους συγγενείς τους να καπνίζουν και μάλιστα να πετούν και κάτω τη γόπα. Καταλήγοντας, τονίζει ότι το ζήτημα δεν είναι να φτιάξουμε ένα πολύ καλό νόμο, αλλά να τον εφαρμόσουμε σωστά. Η συμπεριφορά, οι αντιδράσεις, ο λόγος, οι κινήσεις δείχνουν τα σημάδια αν υπάρχει ή όχι κάποιο σωματικό ή ψυχολογικό πρόβλημα στα παιδιά, ώστε οι γονείς να επιληφθούν αυτού απευθυνόμενοι στους ειδικούς. Η λογοθεραπεύτρια λογοπαιδικός Ζήσια Βασιλιάδου επισημαίνει τι πρέπει να παρατηρούν οι γονείς, ειδικότερα όταν πρέπει να πάνε για πρώτη φορά στο σχολείο. Τι να προσέχουν οι γονείς στη συμπεριφορά και στις κινήσεις των παιδιών, συμβουλεύει η λογοθεραπεύτρια Ζήσια Βασιλιάδου. Η κυρία Βασιλιάδου, λίγο πριν ανοίξουν τα σχολεία και κάποια παιδιά θα πάνε για πρώτη φορά, συμβουλεύει τους γονείς να είναι πιο παρατηρητικοί. Σύμφωνα με την νομοθεσία της Ελλάδας, κάθε παιδί το οποίο έχει φτάσει στον έκτο χρόνο της χρονολογικής του ηλικίας, τυπικά έχει το δικαίωμα να προχωρήσει στην πρώτη δημοτικού. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη και αν ένας γονέας αντιληφθεί ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες, έχει απευθυνθεί σε κάποιο ειδικό, ο οποίος τον έχει συμβουλεύσει να παραμείνει το παιδί του στον νηπιαγωγείο, εάν ο γονέας δεν το θέλει αυτό, μπορεί να στείλει το παιδί του στο δημοτικό με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Καλό είναι να το αποφεύγουμε αυτό, γιατί ένα παιδί που φτάνει στο δημοτικό χωρίς να είναι έτοιμο, αντιλαμβάνεται ότι υστερεί συγκριτικά με τα υπόλοιπα παιδιά, με αποτέλεσμα να επηρεάζεται και η ψυχοσύνθεσή του. Κάποια σημαντικά στοιχεία τα οποία θα πρέπει να έχει στο μυαλό του ο γονέας, σχετικά με το πόσο είναι όριμο το παιδί του, αρχικά πρέπει να δώσουμε πολύ βάση στη συναισθηματική ανάπτυξη, τη συναισθηματική ορίμανση. Αν το παιδί δεν είναι σε θέση να αποχωριστεί τους γονείς του, να έρθει σε επαφή με ξένο κόσμο, να έρθει σε επαφή με άλλα παιδιά, τότε θα δυσκολευτεί πάρα πολύ στο δημοτικό. Επίσης, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας κατά πόσο το παιδί μπορεί να συγκεντρωθεί. Να είναι δηλαδή όριμο να καταλάβει ότι εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, πρέπει να ακολουθήσω κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες, πρέπει να λάβω υπόψη μου σε ποιο πλαίσιο βρίσκομαι και πρέπει να λάβω υπόψη μου ότι δεν βρίσκομαι μόνος μου σε αυτό το χώρο. Επιπλέον, ένα παιδί θα πρέπει να είναι όριμο κοινωνικά. Θα πρέπει να έχει την ικανότητα να αλληλεπιδράσει με τους συμμαθητές του, να διαχειριστεί οποιαδήποτε ματέωση που είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί σίγουρα θα νιώσει κάποια ματέωση στο σχολείο. Θα πρέπει να μπορεί να παίξει με τα υπόλοιπα παιδιά. Και εδώ θέλω να δώσουμε πάρα πολύ προσοχή, γιατί πολλοί γονείς θεωρούν ότι εφόσον το παιδί τους μπορεί να βρίσκεται στον ίδιο χώρο με άλλα παιδιά, αλλά παίζει μόνο του κάπου αλλού, σε μία άκρη, ότι το παιχνίδι αυτό είναι λειτουργικό. Θα πρέπει να δοθεί προσοχή σε αυτό, γιατί πρέπει να υπάρχει ιδιαδική ή ομαδική αλληλεπίδραση. Οι γονείς πρέπει να δίνουν βαρύτητα και να παρατηρούν ιδιαίτερα τις κινήσεις του παιδιού, όπως σημείωσε η κυρία Βασιλιάδου. Ένα παιδί το οποίο δεν μπορεί να συντονίσει τα άνω με τα κάτω άκρα ή τη δεξιά πλευρά με την αριστερή, δεν μπορεί να παίξει με μία μπάλα, δεν μπορεί να παίξει κρυφτό, δεν μπορεί να παίξει κυνηγητό, θα δυσκολευτεί πάρα πολύ σε πάρα πολλούς τομείς που αφορούν τη σχολική ζωή. Επίσης, θα πρέπει να δώσουμε βάση στη λεπτή κινητικότητα, δηλαδή τις κινήσεις που αφορούν τα δάχτυλα. Αν ένα παιδί στον νηπιαγωγείο δεν μπορεί να κάνει τρυποδική λαβή, δηλαδή να πιάσει το μολύβι με τα τρία δάχτυλα, θα δυσκολευτεί σαφώς και στο γραπτό κομμάτι. Θα πρέπει να μπορεί να χρωματίσει μέσα σε πλαίσιο, να κάνει μία ζωγραφιά, να έχει αντιληφθεί τα μεγέθη, να έχει αντιληφθεί τις έννοιες του χώρου και του χρόνου. Και τώρα θα μιλήσω για το δικό μου κομμάτι περισσότερο, που έχει να κάνει με το λόγο, την επικοινωνία.
είτε αφορά τον εσωτερικό λόγο, είτε τον εκφραστικό λόγο. Πρώτα απ' όλα, ένα παιδί που θα φτάσει στην πρώτη δημοτικού θα πρέπει να έχει πλούσιο λεξιλόγιο, αντιληπτικό, να καταλαβαίνει κάποια πράγματα, να μπορεί να ξεχωρίσει διαφορές και ομοιότητες ανάμεσα στα αντικείμενα, να μπορεί, παραδείγματος χάρη, να ονομάσει 5 φρούτα, 5 αντικείμενα, 5 μέλη της οικογένειας, να γνωρίζει τα χρώματα. Επίσης, θα πρέπει να είναι σε θέση να ονομάσει τα μέλη του σώματός του, να ξέρει ποιο είναι το χέρι, ποιο είναι το πόδι, να ξέρει τα ρούχα, τι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε κάτι, να μπορεί να δώσει έναν απλό ορισμό. Θα πρέπει να μπορεί να διηγηθεί μια ιστορία με την ορθή δομή της πρότασης. Θα πρέπει στα 5,5 ήδη ένα παιδί να μιλάει ακριβώς όπως ένας ενήλικας. Θα πρέπει να είναι κατανοητός ο λόγος του, ακόμη και σε κάποιον που δεν έχει ξαναδεί ποτέ αυτό το παιδί. Και εδώ πρέπει να δώσουμε πολύ προσοχή, γιατί συνήθως οι γονείς καθυστερούν λιγάκι να απευθυνθούν στον ειδικό, γιατί το παιδί ίσως είναι μικρό. Ήδη από τον νηπιαγωγείο θα πρέπει να τα προσέχουμε αυτά και ευτυχώς οι εκπαιδευτικοί, ακόμη και της προσχολικής αγωγής, είναι ενημερωμένοι και συνήθως δίνουν στους γονείς κάποιες συμβουλές, αλλά επειδή το παιδί είναι μικρό ή για κάποιους άλλους λόγους, δίνουμε λίγο χρόνο ακόμη, με αποτέλεσμα να δυσκολευόμαστε πάρα πολύ στο δημοτικό. Πολύ σημαντική επίσης είναι, πριν ξεκινήσει το παιδί το σχολείο, η έλεγχη για την όραση και την ακοή του. Πρέπει απαραίτητος να έχουμε ελέγξει την ακοή και την όραση του παιδιού πριν πάει στο δημοτικό σχολείο. Γιατί αν ένα παιδί δεν βλέπει καλά ή δεν ακούει καλά, αντιλαμβάνεται κάποια πράγματα εντελώς διαφορετικά. Θα πρέπει το παιδί στην πρώτη δημοτικού να γνωρίζει το πριν, το μετά, να μπορεί να κατανοήσει ότι εγώ πρώτα ξυπνάω, μετά πλένω τα δόντια μου και μετά πηγαίνω στο σχολείο. Γιατί όλα αυτά επηρεάζουν το κομμάτι της σχολικής απόδοσης, ιδιαίτερα το γραπτό λόγο. Θα πρέπει να είναι σε θέση να διαχωρίζει τα αντικείμενα ανάλογα με τα μεγέθη, να καταλαβαίνει ποιο είναι μεγαλύτερο, ποιο είναι μικρότερο, να γνωρίζει τις έννοιες του πληθυντικού και του ενικού αριθμού, φυσικά όχι ονομαστικά, αλλά να καταλαβαίνει ότι αυτά είναι τα πολλά, αυτά είναι τα λίγα. Να μπορεί να φτιάξει μια ιστορία όταν εμείς έχουμε μπερδέψει τις εικόνες. Να αντιλαμβάνεται τι θα γίνει πρώτα, τι θα γίνει μετά, τι θα γίνει στο τέλος. Συνοψίζοντας, έχουμε δώσει μια βάση για το τι ακριβώς πρέπει να προσέξει ένας γονέας. Θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας φυσικά και το επίπεδο του παιδιού συγκριτικά με τα υπόλοιπα παιδάκια. Αν κάτι από όσα έχω προαναφέρει ισχύει, ο γονέας θα πρέπει να απευθυνθεί σε κάποιο ειδικό, είτε αφορά λογοθεραπευτικά κομμάτια, είτε εργοθεραπευτικά κομμάτια. Υπάρχουν ειδικοί που μπορούν να απευθυνθούν οι γονείς ώστε να πραγματοποιήσουν μια αξιολόγηση για να προχωρήσουν σε θεραπεία ή να βεβαιωθούν οι γονείς ότι δεν υπάρχει κάποια τόσο μεγάλη δυσκολία και θα, μέσω συμβουλευτικής θα μπορεί να λυθεί το πρόβλημα. Επιπλέον, υπάρχει το Ιατροπαιδαγωγικό Κέντρο στην Αλεξανδρούπολη, που είναι ένας δημόσιος φορέας που μπορεί επίσης να κάνει αυτή την αξιολόγηση και να χορηγήσει κάποια γνωμάτευση ώστε το παιδί να παρακολουθήσει τις συνεδρίες που χρειάζεται, εάν χρειάζεται, και να έχει μια καλύτερη μεταχείριση ώστε να βοηθηθεί περισσότερο και να ανταπεξέλθει στις δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Ακυρώθηκε πρόσφατα από τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη Μιχάλη Χρυσογοίδη, όπως είναι ήδη γνωστό, η ακύρωση του διαγωνισμού που είχε ξεκινήσει η προηγούμενη κυβέρνηση για τις ταυτότητες νέου τύπου. Από τον Σεπτέμβριο, σύμφωνα με το Βήμα της Κυριακής, θα δρομολογηθούν οι ενέργειες για τις νέες ταυτότητες. Ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Μιχάλης Χρυσογοίδης ακύρωσε πρόσφατα το διαγωνισμό που είχε ξεκινήσει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ για τις ταυτότητες νέου τύπου. Σύμφωνα με το Βήμα της Κυριακής, εντύπωση προκάλεσε το γεγονός ότι στις προδιαγραφές περιλαμβανόταν υποχρεωτικά η ασπρόμαυρη φωτογραφία, γεγονός το οποίο θα ήταν μάλλον αντιφατικό με οποιαδήποτε προσπάθεια ψηφιακού μετασχηματισμού στη χώρα. Ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Μιχάλης Χρυσογοίδης και ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης Κυριάκος Πιερακάκης έχουν επιφορτιστεί από τον Πρωθυπουργό με την υποχρέωση η Ελλάδα να αποκτήσει ταυτότητες οι οποίες θα είναι πραγματικά νέου τύπου με έμφαση στην ψηφιακή τους υποδομή. Δηλαδή, με την ταυτότητα θα μπορεί ο πολίτης να κάνει τα πάντα στις συναλλαγές του με το δημόσιο.
Έτσι, από το Σεπτέμβριο, οι δύο Υπουργοί θα δρομολογήσουν όλες τις σχετικές ενέργειες και τις διαδικασίες, ώστε ο νέος διαγωνισμός να είναι σύντομα στον αέρα και η χώρα να κάνει ένα καθοριστικό και ουσιαστικό βήμα προς το ψηφιακό κράτος.